ενεργή μπάντα πάνω από 30 χρόνια. Ναι. 30 χρόνια είναι μια ζωή. Για μερικούς ναι. Εμάς δεν είναι ακριβώς, και 17 που είμαι ηλικιακά. Είμαστε από μικρά παιδιά στη φάση. Από ότι είμαι περήφανος να λέω ότι είμαι εδώ από την πρώτη μέρα που γεννήθηκε η σκηνή, τέλος πάντων. Και πιο περήφανος που είμαι ακόμα εδώ πέρα και τυχερός ακόμα που βρίσκομαι εδώ πέρα μετά από τόσα χρόνια. Μπορεί κάποιος να πει ότι είστε τώρα όχι στο απόγειο, είστε στο top. Δεν νομίζω να έχει πιο πάνω από εδώ. Δεν έχει. Κοίταξε να δεις, μια συγκεκριμένη σκηνή έχει κάποιο. Μετά αρχίζει και μπαίνει σε άλλα μονοπάτια τα οποία δεν θέλουμε και εμείς οι ίδιοι. Έχω την αίσθηση ότι η μπάντα έχει μια δημοτικότητα αυτή τη στιγμή, η οποία δύσκολη να χειριστεί μερικές φορές και λέω εντάξει, κάποια στιγμή με τα παιδιά ότι πρέπει να κουλάρουμε, διότι είναι δύσκολο, ξέρεις, κάποια στιγμή πρέπει να περάσει καλά. Δηλαδή, άμα έχεις βρίσκει τον εαυτό σου πάνω από ένα γραφείο ασχολώντας μόνο με paperwork και τέτοια, μετά χάνεις και την έγκλη της μουσικής, δηλαδή αυτό που ξεκινήσαμε. Δεν ξεκινήσαμε για να γίνουμε γραφιάτες, ούτε περιπλανόμενοι πολιτές merchandising. Ξεκινήσαμε για να γράψουμε μουσική και δυστυχώς ο χρόνος πια δεν το επιτρέπει αυτό. Τρομερό. Μα φαίνεται πως, εντάξει, ότι αυτό το εκτιμούν και σε όλες τις χώρες από τις οποίες έχετε περάσει. Ο κόσμος που έρχεται ξέρει ότι είσαστε αυτοί οι τύποι που βγαίνουν πάνω στη σκηνή για να παραδώσουν. Κοίταξε να δεις, θα ερχόμαστε από μακριά. Κάνουμε μεγάλα ταξίδια. Προσαρμόζουμε τον εαυτό μας να δώσουμε όλα και την ώρα που μας σκηνή, διότι αυτός είναι ο λόγος που ερχόμαστε. Δύσκολο, αλλά το παλεύουμε. Σχετικά με αυτά τα ταξίδια, ξεκινήσατε τότε που ξεκινήσατε, πήγατε σε πολλές χώρες, κάνατε τα tour μέσα στα τρένα, τα λεωφορεία και αυτά και είδατε μια εξέλιξη σε αυτές τις χώρες. Πώς ήταν η εξέλιξη, ενώ σε ποιες χώρες βλέπετε ότι από στο 0 πήγατε στο 100, σε ποιες πιο λίγο? Εντάξει, υπάρχουν χώρες οι οποίες προχωρήσαμε, ξεκίνησαμε όπως το πες, με περιοδεία με τρένα της γραμμής, κουβαλάγαμε από Ρωσία μέχρι Νότια Αμερική, ας πούμε. Έχουμε κάνει πάρα πολλές περιοδίες, κάποιες χώρες εξελιχθήκανε, κάποιες χώρες... Βασικά όλες εξελιχθήκανε, σύμφωνα με εμάς, διότι έχουμε μια συχνή παρουσία, μια σταθερή παρουσία και πάνω απ' όλα ειλικρινή παρουσία. Κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό για μας. Να είμαστε ειλικρινείς και να είμαστε αυτοί που είμαστε όπως ξεκινήσαμε, όταν το ξεκινήσαμε. Πάντα. Σχετικά με τα μέλη της μπάντας, επειδή βλέπουμε ότι εντάξει, είσαι εσύ μαζί με το Θέμη, είναι και τα άλλα δύο τα παιδιά, πώς το βλέπετε μέσα στον δρόμο, ας πούμε, υπάρχει χάσμα γενεών μέσα στον δρόμο? Εντάξει, πάντα υπάρχει, αλλά φροντίζουμε να το καλύψουμε. Μάλιστα. Σε σχέση με τα μεγάλα φεστιβάλ του καλοκαιριού. Κάθε καλοκαίρι όλες οι μπάντες πηγαίνουν στα μεγάλα. Καλά, όχι όλες, δεν είναι τόσο εύκολα να πας στα μεγάλα, διότι τα μεγάλα έχουν κάποια συγκεκριμένη χωρητικότητα και υπάρχουν εκατομμύρια μπάντες που θέλουν να βγουν. Είμαστε τυχεροί τα τελευταία χρόνια και παίζουμε σε αυτά τα μεγάλα φεστιβάλ. Έχουμε και το φέτος. Είναι μια πολύ ωραία εμπειρία. Μου αρέσει πάρα πολύ η έννοια του φεστιβάλ. Ποιο είναι το αγαπημένο σου? Δύσκολο να πω. Δύσκολο να πω. Αλλά σίγουρα μου αρέσει το Grasspop πολύ, μου αρέσει το Partisan, with Full Force. Τέλος πάντων, υπάρχουν πολλά φεστιβάλ τα οποία παγκοσμίως, τα οποία εγώ πάω πιο πολύ πάω σε ένα παδός. Πέρσι είχα πάει στο Sweden Rock, ας πούμε. Σουηδία, μου άρεσε πάρα πολύ που είδαμε Maiden, ας πούμε, εκτός Ελλάδος. Καλά, φοβερό το tour των Maiden πέρσι. Ναι, ήταν τρομερό, ναι. Με το φαΐ πώς τη βρίσκεται στο tour? Δύσκολα. Χθες φάγαμε πίτσα 5 ώρα το πρωί, αυτό όμως. Πίτσα βράδυ, πίτσα πρωινό. Όχι, πρωινό, όχι, το παλεύουμε. Αλλά δυστυχώς τα ωράρια δεν σε αφήνουν να έχεις κάποιο σταθερό. Καλά μου κρατιέσαι όμως. Γυμνάζεσαι? Περπατάω. Περπατάω πια. Προσπαθώ να περπατάω για να καταφέρουμε καλά καρδιά μεταξύ. Ναι. Για 35 καλά φαίνεσαι. Ωραία. Και να υπολογίσω ότι δεν είναι μόνο το tour, η μουσική. Έχεις και οικογένεια, έχεις να κάνεις και διαχείριση της μπάντας, όπως είπαμε, με τα γραφειακά και αυτά. Πρέπει να είσαι όλη την ώρα στο τέντα, στο 1000%. Ναι, αυτό κουράζει. Και επειδή μεγαλώνουμε, σου είπα πριν, και θέλει μια πολύ καλή προσέγγιση των πραγμάτων και πάνω απ' όλα χρειάζεται πρόγραμμα. Κάτι το οποίο δεν ήμουν καλός μέχρι τα κάποια ηλικία, αλλά τα τελευταία 10 χρόνια είσαι αναγκασμένος να το κάνεις για να μπορέσεις να επιβιώσεις όλες τις υποχρεώσεις που λες. Δηλαδή, άμα έχεις άνθρωπος που θέλεις να έχεις υποχρεώσεις, υπάρχουν και άνθρωποι που δεν θέλουν να έχουν υποχρεώσεις τους, που μερικές φορές τους ζηλεύω κιόλας, αλλά
Ευτυχώς ή δυστυχώς δεν είμαι τέτοιος. Οπότε προσπαθώ να πάρω εις πέρας όλες τις υποχρεώσεις που έχω σαν άνθρωπος. Ναι, αλλά η διαφορά του να είσαι τέτοιο άτομο, περνάς από αυτή τη ζωή και δεν αφήνεις το στίγμα σου. Εσύ έχεις αφήσει ένα στίγμα και με την πάντα που. Ναι, δεν μόνο αυτό. Γενικά μου αρέσει σε ζωή η φιλοσοφία αυτή. Να πεις, όσοι προσπαθούν να αφήσουν στίγμα υποφέρουν, να ξέρεις αυτό. Δεν περνά τόσο καλά, αλλά νομίζω ότι και λίγο. Ίσως είμαστε λίγο πιο ματαιόδοξοι. Από την άλλη, το να κάθομαι και να ζω απλά για να ζω, δεν ξέρω, δεν είναι μέσα στο DNA μου αυτό. Ακριβώς. Ναι, σε μια συνέντευξη στο Metal Invader 2018, τώρα το Δεκέμβρη, είδα μια δήλωση σου ότι υπάρχουν άνθρωποι που υιοθετούν παράξενες ιδέες λόγω του φόβου και των ασφαλιών τους. Ναι, και εμείς έχουμε ανασφάλεια και φόβους. Δεν το παίζω έξυπνος. Όχι όλοι, ναι. Απλά για αυτές τις παράξενες ιδέες, που πιστεύω ότι αυτές οι παράξενες ιδέες ήταν κάτι το οποίο οδήγησε και στα γεγονότα της Πάτρας. Ναι, πρόσφατα, ναι. 2-3 εβδομάδες πριν. Θα ήθελα να το μιλήσουμε λίγο αυτό. Ναι, εντάξει, κοίταξε να δεις τώρα. Γενικά ο κόσμος ταξιδεύοντας βλέπω ότι υπάρχει μια φοβία, επιστροφή στη φοβία, λίγο μεσαιωνισμός. Ο κόσμος έχει μια φοβία και αυτό οφείλεται προφανώς στην οικονομική της πραγία. Εντάξει. Ο κόσμος δεν τα βγάζει εύκολα πέρα, με αποτέλεσμα να χρειάζεται βοήθεια από κάπου. Πιο εύκολη όμως πάντα είναι η θρησκεία, η οποία για μένα, ας πούμε, αυτός και ο λόγος ύπαρξης της οργανωμένη θρησκεία. Θα ήθελα να πω ότι δεν έχω κάποιο πρόβλημα με κάποιον μεταπιστεύοντα, αν είναι δυνατόν. Αλλά σίγουρα όταν αυτό γίνεται οργανωμένο και. Μπορεί να επηρεάσει το δικό μας το κομμάτι, ας πούμε. Όχι μόνο αυτό μπορεί. Και γενικά μπορεί να επηρεάσει ολόκληρες κοινωνίες. Δηλαδή εκεί θα μας βρει αντίθετους. Από την άλλη υπάρχει λογοκρισία. Βλέπουμε μπάντες τελευταία black metal να κοινώνονται συναυλίες. Κάτι το οποίο δεν γινόταν βάσει στην ουσία τα 90's. Τώρα δηλαδή ξαφνικά μετά από τόσα χρόνια. Έχουμε λίγο μια επιστροφή στο συντηρητισμό και αυτό είναι κάτι το οποίο για μένα τουλάχιστον δεν είναι καλό, διότι έχω την αίσθηση ότι κάτι κακό θα συμβεί, δηλαδή αργότερα. Είναι ένα μήνυμα, ένα προάγγελος κάτι κακό, το οποίο ελπίζω να έχω φυσικά λάθος. Εμείς αγροτικά συνεχίζουμε, πιστεύουμε στην ελευθερία του λόγου, και ακόμα και αν διαφωνήσεις, θα είμαστε εκεί πέρα εμείς. Και να διαφωνούμε μαζί σου, θα είμαστε εκεί να υπερασπίσουμε τη γνώμη σου και συνεχίσουμε να παίζουμε μουσική, δηλαδή στην ουσία το πιο βασικό είναι η μουσική. Όπου και να παίζουμε, υπάρχουν metalheads, έχουμε από το Εκουαδόρ μέχρι τη Σιβηρία, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν το ίδιο γούστο, τη μέλη, το ίδιο, ενώνει τον κόσμο. Αυτό με κάνει πολύ χαρούμενο όταν βλέπω τη μουσική μας να ενώνει τον κόσμο. Και είμαστε πολύ χαρούμενος που μας ενώνετε όλους μαζί με τις μουσικές. Εντάξει, ασφαλώς, είμαστε όλοι και είμαστε και εμείς φάνα, από εκεί ξεκινάμε, εντάξει. Τώρα, σχετικά με αυτά εντάξει, που έγιναν στην Πάτρα τελευταία, δεν λες να έχει παίξει ρόλο ο καινούριος ο δίσκος? Κοίταξε να δεις, έχω την αίσθηση ότι την Πάτρα, όπως είπαμε και πριν, είναι στο ανέβασμα και έχει μπει και σε κύκλους οι οποίοι το βλέπουν, δεν θα έπρεπε, αλλά ξέρεις, που σε κατασπαράζουν. Αυτό ναι, ενοχλεί, αλλά κοίταξε να δεις, με τα μουσική έτσι ξεκινήσαμε. Μην ξεχνάμε πώς ξεκινήσαμε και με κάνει και λίγο χαρούμενο μερικές φορές που ενοχλεί. Καλό. Τι εννοώ δηλαδή, όχι τώρα να σε ενοχλήσω έτσι να ενοχλήσω, αλλά. Δίνει food for thought. Τροφή για σκέψη αυτό. Τροφή για σκέψη και στην τελική το μέτα δεν είναι ρε παιδί που πήραμε παλιά για φλόρους. Πώς το κάνουμε, δεν είναι για τη μάζα, δηλαδή είμαστε λίγο διαφοροποιημένοι. Ας κινήσουμε λίγο τα πράγματα, να σε ενοχλήσουμε. Το Heretics. Ναι. Κασαντζάκη. ΠΟΕ. Έχει, ναι. Το έχετε πάει σε ένα καινούργιο level νομίζω. Είχε σχετική, ξεκίνησε από το level. Ναι, τα ψάχνα πολύ το concept. Ξύπνησα εμένα και θεώρησα τον εαυτό μου ότι έχω πολλά κοινά με τέτοιους ανθρώπους. Με ανθρώπους οι οποίοι κατηγορηθήκαν στην εποχή τους σαν αιρετικοί. Νομίζω ότι ο black metal, ο ήχος, όλη η σκηνή είναι αρκετά αιρετική. Έχει ενοχλήσει πολύ, δηλαδή έχει ενοχλήσει το σύστημα. Και λέω, ναι, είναι κάτι ειλικρινές μπορώ να γράψω. Και γι' αυτό κιόλας έγραψα ένα δίσκο ο οποίος είναι επηρεασμένος από ρητά ανθρώπων λόγιων οι οποίοι κατηγορηθήκαν πραγματικά στην εποχή τους. Δεν είναι ένα δίσκο που έχεις γράψει, αριστούργημα είναι. Και μπορείς να το κρίνεις και από το artwork του εξώφυλλου. Ναι, ποιος το έκανε? Είναι ένα παιδί, Μάξιμος Μανώλης λέγεται. Ήθελα κάτι ζωγραφιστό αυτή τη φορά. Φωτιές. Ναι. Η σκηνή της Ελλάδας. Τελευταία χρόνια βλέπουμε την ελληνική σκηνή να πηγαίνει περισσότερο καλά στο heavy rock, stoner. Ναι. Έχει πουλήσει πολύ αυτό. Λογικά και εσάς το society της Αθήνας, ας πούμε, πολύ γνωρίζεστε.
κάποιοι θα έχουν έρθει κοντά σου να ζητήσουν κάποιες συμβουλές, ξέροντας ότι εσείς ξέρετε το industry περισσότερο από όλους. Έρχονται, ξέρετε, δεν έρχονται πολύ. Εγώ τους δίνω απλόχερα. Μ' αρέσει να δίνω την γνώση μου χωρίς να παίρνω κάτι πίσω, διότι μου άρεσε γενικά να δίνω στη ζωή μου. Δηλαδή αυτό που κάνω, μου αρέσει όταν βλέπω νέες μπάντες να περιοδεύουν, να μου λένε Σάκη, θέλω τη γνώμη σου σε αυτό. Ασφαλώς και είναι τιμή μου, ας πούμε, να βλέπω νέα παιδιά να είναι μάχημοι. Και να μην ξεχνάμε ότι η ελληνική σκηνή αυτή τη στιγμή παγκοσμίως είναι αρκετά υπολογίσιμη. Κάτι το οποίο δεν έχουν, τα υπόλοιπα δεν είναι καθόλου στην Ελλάδα. Αλλά αυτή τη στιγμή η ελληνική μου σκηνή που τόσο μπορεί να την κοροϊδεύει κάποιος ή να την κλεβάζει, η μοναδική σκηνή η οποία αυτή τη στιγμή βγάζει μπάντες, βγάζει μπάντες στην ουσία στον δρόμο. Δηλαδή, και είναι σε όλα τα είδη εναλλακτικής μουσικής. Σε όλα, ασφαλώς. Γιατί δεν ακολουθήσαμε το σύστημα. Τι εννοώ σύστημα, δεν είχαμε ανάγκη το κράτος. Κάτι που έχουν πάρα πολύ. Δηλαδή δεν είχαμε ανάγκη. Πήραμε μόνοι μας τη βαλίτσα, μείναμε μας την κιθάρα και λέμε: Άλλα, του ψώσαμε το μεσαίο δάκτυλο και λέμε: Άντε, γεια, και φύγαμε. Έτσι πρέπει να γίνεται κιόλας και έτσι είναι η μουσική. Ξέρεις, για αυτές τις ιδέες είναι που θα πάω να πάρω και το βιβλίο για να θέλω να διαβάσω το βιβλίο. Κοίταξε, το βιβλίο, ναι. Θα είναι το καλοκαιρινό μου χόμπι το βιβλίο σας. Ναι. Πες μου για το βιβλίο, πώς αποφασίσατε αυτό? Εγώ δεν ήμουν σε αυτή τη φάση. Δηλαδή, απλώς με βρήκε ο Ντάιερ Πάτερσον, ένας εκδότης από Αγγλία και μου λέει: Σάκη, θα γράψω βιβλίο. Του λέω: Δεν νομίζω, δεν είμαι τέτοιος άνθρωπος. Αλλά στην πορεία, ας το κάνω γιατί πρέπει πεθάνω. Μπορώ να γράψω ένα βιβλίο για κάποιες εποχές οι οποίες δεν ήταν γνώριμες. Δηλαδή, μην ξεχνάς ότι εμείς μεγαλώσαμε με το κάνουμε χωρίς κινητά. Όχι μόνο computer και digital καταστάσεις. Οπότε καταλαβαίνεις υπάρχει ένας μύθος εκεί μέσα. Προσπαθήσαμε να γράψουμε όλη την ιστορία της πάντας μέσα σε αυτά τα χρόνια. Εντάξει, δεν μπορεί μέσα σε βιβλίο να τη γράψεις, αλλά σοκλήσαμε τα. Βάζεις την ιστορία, τα ευτράπελα. Όχι, με ευτράπελα πιστέψτε μου πρέπει να γράψω ένα ειδικό βιβλίο μόνο με ευτράπελα. Είναι τόσα πολλά που ανησυχώ. Αναμένουμε πότε θα το πάρουμε πάντως. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα σου βάλω 7 σύντομες ερωτήσεις. Βασικά, 7 ερωτήσεις με 2 επιλογές. Έχεις να επιλέξεις τη μία. Υπαίθριες ή κλειστές συναυλίες? Κλειστές. Πρέπει να απαντάω, Όχι, είναι μόνο να τα διαλέγεις μόνο. Να διαλέγω δύσκολα που λες. Τα δύο βασικά. Ταξίδι touring με αεροπλάνο ή coach? Coach. Με nightliner. Ναι, εννοείται. Αεροπλάνα, αεροδρόμιο που παθαίνω πριν Ισπανικού. Μεγάλα φεστιβάλ ή μικρά venue? Μεγάλα φεστιβάλ. Σαμπάτ με Όζι ή με Ντίο? Όζι. Αν και Ντίο είμαι ο παδός, εντάξει. Moonspell ή Behemoth? Πω, πολύ μεγάλη. Μπέχει. Νησί ή βουνό? Βουνό. Σουβλάκια ή σεφταλιά? Σεφταλιά. Non Serbia. Μέχρι το τέλος. Since man cannot live without miracles, he will provide himself with a miracle of his own making. He will believe in any kind of deity, even though he may otherwise be a heretic, an atheist, and a rebel.